Είμαι η Μέρκελ Ναύκιμπορ. Είμαι η εξελεύη του Hans Ναύκιμπορ. Πιστεύω το ξέρω. Πρώτο βήμα θα σας δείξω πώς βρίσκουμε δουλειά. Πρώτον, πρέπει να βρεις σε εφημερίδα δουλειά. Ενδιαφέρομαι για τη δουλειά σας πάρα πολύ. Ωραία. Τι ώρα? Τις 3 ακριβώς. Ναι, βέβαια. Ευχαριστώ πολύ. Άσια. Περάστε. Γεια σας. Είμαι ο Μέρκελ Ναύκιμπορ. Η Μέρκελ Ναύκιμπorg. Ο Μέρκελ. Ο Μέρκελ Ναύκιμπorg. Ωραία. Ήρθατε για δουλειά? Ναι, χρειάζομαι πολύ αυτή τη δουλειά. Οκ. Μα, δήλωσε αυτό το χαρτί. Συγγνώμη. Παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ. Όχι, αυτό είναι μολύβι. Παρακαλώ. Όχι, αυτό είναι μαρκαδόρος. Ανάβει μαρκαδόρες. Μαρκαδόρος ανάβει. Αυτό είναι στυλό. Αυτό είναι στυλό. Από Ιταλία. Ωραία. Δίπλα. Ξέρετε, από την Ιταλία μου φάει. Πάρα αυτό το καταγγελία. Αυτά τα αγγλία. Συγγνώμη, τι εννοείται αεντουαλίφωτα? Τι εννοείται αεντουαλίφωτα? Αεντουαλίφωτα. Τίποτα είναι. Είναι γιατί, τι καφετήρια ήταν. Ναι, τίποτα θα πει. Κοίτα, δεν είναι τίποτα. Προσέξτε, αυτός ο στυλός μπορεί να φτάσει. Καλά τους, κάνω καταγγελία, πούλετε! Μήπως έρθει αυτό από Ελλάδα? Αν ανοίξει το κομπάκι, πίνει το καφέ αυτό. Είναι τα χαρτιά! Είστε καλά, κυρία μου? Όχι! Κυρία μου! Τι πάθατε? Χαλαρώστε! Χαλαρώστε, κύριε! Ηρεμήστε ένα πατήσι μόνο. Παιδιά! Τι άλλο? Άλλα χαρτιά. Λάκα μου κάνετε κρίση, έχουμε τελείωσαν τα χαρτιά. Λάτε στη μπλούσα μου, ρε! Πού είναι το στυλό? Πρέπει να κάνω στυλό από Ελλάδα. Ελλάδα. Για να δω αυτό είναι από Ελλάδα. Όχι αυτό, όχι από Ελλάδα, από Αλβανία. Γι' αυτό είπα κι εγώ. Είναι τροφή πλογιάτικα. Να το, σίγουρα. Ναι. Καφές. Όχι, καφέ. Ευρώπη. Καφέ. Δεν πάει καλά. Δεν χρειάζεται. Γιατί μας έπιασε η κρίση, το καφέ δεν βάζουμε γάλα, βάζουμε μόνο νερό και καφέ. Αυτό τι καφέ, αυτή είναι κατά. Όχι κάτω καφέ. Απλώς το μόνο... Πάτε, θα σε παρακαλώ. Το μόνο διαφορά που είναι... Ωραία. Πείτε λίγο τα βιογραφικά μου και πείτε μου, παίρνω δουλειά ή όχι.
Τελικά τη δουλειά δεν θα την πάρετε. Γιατί? Γιατί πήρατε ένα άλφα στην πρώτη δημοτική. Το άλφα είναι το καλύτερο. Εδώ θέλουμε χαλαρούς, όχι φλωράκια, κατάλαβες, απολύες. Ούτε καν είναι σπιριλίτα. Πολύ κακό κάνει. Αφού πιστεύω ότι δεν βρίσκω δουλειά, ξαναπιάνω. Να μία, τι εδώ πέρα, επιχειρηματία της κοινωνίας. Καλά μου ακούγεται, αν και δεν ξέρω τι είναι επιχειρηματίας, αλλά το είναι κάτι καλό. Κινητό, τι θέλεις διαφημιστικά? Εμείς, Διαφημιστικά, έξω τώρα, έξω τώρα! Φύγατε! μα είναι διαφημιστικά, κάνεις τη δουλειά μου, σου λέω. Καλά τα παίρνω. Και ένα σκαφουλάκι. Στο διάλογο βάλω. Έτσι πέρα, λοιπόν, παίρνουμε τους. Λοιπόν, γεια σας, είμαι ο Μάγκερ Νάστιμπο. Ο ξάδερφος του Μάγκερ Νάστιμπο. Ναι, από το κλάσο του γυμνάσιο, το ξέρετε. Πολύ χαίρομαι. Ναι, μου λέει να πάει τώρα. Μην λέτε αυτή, δεν σας παρακαλώ. Χρειάζομαι επιγόντως στη δουλειά, γιατί με διώχνω από το σπίτι και χρειάζομαι χρήματα για να φύγω. Ναι. Πότε μπορώ να έρθω? Κατά τις 6:30, ακριβώς. Οκ. Άρα στο Γιάννη μας, γεια. Το βάζω μέσα. Πέρασε! Πάρα πολύ. Είχα την ενόχλησα. Είμαι ο Μάγκερ Νάστιμπο. Είδα. Περιμένετε, που κάνουμε σαν την παράδοση. Από το πετσέτα. Είναι χρησιμοποιημένο. Έχουμε κρίση στα σπίτα, δεν έχουμε Ναι. Πότε μου το είπατε? Λοιπόν, άλλη μπυρίτσα, έχει φίλε. Άλλη. Όταν γίνω μελιάτε έχω πλάκα. Αυτό είναι. Αυτό είναι μπύρα. Είναι κοκκό με κακάο μαζί. Θα ανακατεύω γιατί έτσι μου αρέσει. Έλα, αυτό πάρτι. Μπύρα. Μπύρα, μας τελείωσαν οι μπύρες. Κρίση, φίλε. Ναι, κρίση. Κρίση. Τι είναι τώρα, εγώ στο Γερμανία μια καλά περνούσα. Αλλά μέχρι που ήρθα Ελλάδα και άλλαξε ολοκληρωτικά η ζωή μου. Τέλος πάντων, δεν έγινε δουλειά, άνετα. Μπύρα. Τι είναι πια? Όχι. Μπύρα. Σίγουρα είναι πια. Την έκανα μόνος τώρα. Με τα καθαρά μου πόδια. Ωραία. Ήρθε για δουλειά, αν επιτρέπετε. Σιγαράκι περνάς κατευθείαν, έλα. Κατάλαβες? Γιατί? Έτσι, γιατί είσαι συμβατό. Είσαι σιγαράκος, έλα, περνάς τη δουλειά. Αύριο, από τις 12 το πρωί να σε δω. Τι ώρα είναι αυτή? 12, αν θες και στις 5 το απόγευμα. Όσο το θες, σιγαράκι, χαλαρά. Ο Μέρκελ δεν ξέρει τι να κάνει. Παιδιά, δεν ξέρω τι να κάνω. Ο υπάλληλος, ο επιχειρηματίας, με πήρε και μου λέει ό,τι ώρα θες, έλα, ακριβώς έτσι. Δεν ξέρω τώρα.
Τι δουλειά θα είναι αυτή, ούτε καν το πληρώνομαι. Αφού μου λέει έχουμε οικονομική κρίση, μου λέει έλα και στις 12 και στις 5 το απόγευμα. Τι ώρες είναι αυτές? Παιδιά, πρέπει να διακόψω αυτό εδώ πέρα, γιατί περνάω ένα μαρτύριο. Καλώς τους πάνω όλους στο YouTube που μας βλέπετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε ολόκληρο το βίντεο. Κάντε subscribe ή αλλιώς σχόλια. Κάντε μεγάλα και πολλά like με αγάπη, Νίκος και Άλεξ.